Επιστρέψαμε, φίλοι μου. Χθες κάναμε πάρα πολύ μεγάλο θέμα στην εκπομπή για τα πρόστιμα που ήρθαν για τους χιλιάδες ιδιοκτήτες ανασφάλιστων αυτοκινήτων. Μετά το χάος λοιπόν που προκλήθηκε με την αποστολή ειδοποιητηρίων στους ιδιοκτήτες οχημάτων, που το σύστημα τα έδειχνε ως ανασφάλιστα στις 6 Ιουνίου που έγινε η διασταύρωση, το Υπουργείο Οικονομικών, σύμφωνα σημερινή είδηση, αναμένεται να προχωρήσει στο πάγωμα των προστίμων για ένα εύλογο διάστημα και μέχρι να διευθετηθεί το πρόβλημα. Σύμφωνα με πληροφορίες της Καθημερινής, το Υπουργείο σχεδιάζει να δώσει δεύτερη ευκαιρία στους ανασφάλιστους κατόχους οχημάτων και εξετάζει την κατάθεση νομοθετικής ρύθμισης που θα καταργεί επί της ουσίας το παράβολο των 250 ευρώ, υπό την προϋπόθεση ότι σε εύλογο διάστημα, πιθανότατα σε 6 μήνες, θα ασφαλίσουν το οχημά τους. Στην περίπτωση που δεν το πράξουν, εξετάζεται ακόμη και ο διπλασιασμός του προστίμου. Αυτές είναι οι νεότερες πληροφορίες. Προσέξτε κάτι, δεν έχει αλλάξει ακόμη. Το πρόστιμο ισχύει μέχρι να αλλάξει αυτό. Κοντά μας έχουμε τον Γιάννη Κοντζαμανίδη, που είναι δικηγόρος, πρώην αντιπρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης και θα έλεγα και εξειδικευμένος αρκετά στα θέματα που αφορούν τα αυτοκίνητα, κύριε Κοντζαμανίδη. Κάνω λάθος? Όχι. Λοιπόν, πριν περάσουμε στην σημερινή κατάσταση για την οποία θα μιλήσουμε εκτενώς, υπάρχει κάτι άλλο στο οποίο πρωτοστατήσατε, δεν ξέρω αν σε εσάς οφείλεται κιόλας, το ότι κρίθηκε αντισυνταγματικό από τον Άριο Πάγο το ανώτατο πλαφόν για αποζημιώσεις τροχαίων από το επικουρικό κεφάλαιο. Πείτε μας λίγο καταρχάς γι' αυτό. Αυτή ήταν μια πολύ μεγάλη επιτυχία του νομικού κόσμου και κυρίως των δικηγορικών συλλόγων της χώρας. Αφορούσε μια ρύθμιση η οποία πραγματικά έστεινε στο εκτελεστικό απόσπασμα όλους τους παθόντες από τροχαία ατυχήματα, τους άφηνε ακάλυπτους. Μιλάμε για παραπληγικούς, για ανάπηρους, για προφανισμένες οικογένειες από τα τους έστειλαν, τι είπατε, για ποιο λόγο? Για το λόγο του ότι περιόριζε σε συμβολικά ποσά τις αποζημιώσεις, ειδικά για το θάνατο, να καταλάβετε, το όριο που προέβλεπε ο νόμος ήταν μέχρι 6.000 ευρώ. Τι λέτε τώρα, δεν τα ήξερα, συγγνώμη, αλλά δεν τα ήξερα. Ανασυγγενή παθόντος, ενώ οι κανονικές αποζημιώσεις είναι 70, 80 και 100.000. Το επικουρικό, ανεξάρτητα αν το δικαστήριο πλήρων επιδίκαζε ένα ποσό της τάξης των 80-100.000, για το επικουρικό προέβλεπε ότι θα πληρώνει μόνο τις 6.000. Το ίδιο συνέβαινε. Όταν λέτε το επικουρικό, τι εννοείται? Πολλοί κόσμος δεν ξέρει, να τα προσδιορίσουμε λίγο. Το επικουρικό κεφάλαιο είναι ένα νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, το οποίο δημιουργήθηκε σε εναρμόνιση με την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία για να καλύπτει τις ζημίες από ανασφάλιστα οχήματα, δηλαδή από οχήματα που δεν ήταν καθόλου ασφαλισμένα ή από οχήματα τα οποία είχαν κάποια ασφάλιση, αλλά στη συνέχεια η ασφαλιστική εταιρεία που τα κάλυπτε είτε πτώχευσε είτε ανακλήθηκε η άδεια. Τότε λοιπόν. Δηλαδή, ουέ και αλίμονο, αν με χτυπούσε και μου δημιουργούσε ένα πρόβλημα, ακόμη και αναπηρία, παραδείγματος χάρη, να μην πάμε στο θάνατο, αυτοκίνητο το οποίο ήταν σε τέτοια εταιρεία ασφαλισμένο. Έτσι ακριβώς. Όχι μόνο αλίμονο σε εσάς, αλλά αλίμονο και σε αυτόν τον ταλέπορο, ο οποίος ήταν τίμιος πολίτης, είχε ασφαλίσει το όχημά του. Δεν μπορούσε να προβλέψει ότι η ασφαλιστική εταιρεία θα πτώχευε ή θα της ανακαλούνταν η άδεια. Γιατί η ελληνική πολιτεία δεν φρόντιζε να επιτηρεί σωστά τις ασφαλιστικές εταιρείες και να προβλέψει τέτοια γεγονότα. Και θα πω και το άλλο. Και θα χρειαζόταν να πληρώσει από την τσέπη του τεράστιες αποζημιώσεις. Να του κλείσει το σπίτι, κατά κυριολεξία δηλαδή. Όλα αυτά λοιπόν προέκυψαν και έχει σχέση. Δηλαδή, συγγνώμη για να καταλάβω. Για να μιλήσουμε με ένα παράδειγμα. Χτυπούσε ένας άνθρωπος που ήταν σε τέτοια εταιρεία έναν άλλον και λέω ότι ήταν και από αμέλεια. Δηλαδή δεν έφταιγε ο άνθρωπος φοβερά. Από αμέλεια είναι τα τροχαία ατυχήματα, ναι. Ναι, σωστά. Αλλιώς δεν καλύπτονται ασφαλιστικά. Ναι, απλώς λέω ότι αποδεικνύεται ότι ο άνθρωπος ουσιαστικά μπορεί και να μην έφταιγε. Καμιά φορά είναι λίγο μεσοβέζικη η απάντηση, έφταιγε, δεν έφταιγε. Τέλος πάντων. Αυτό το κρίνουν τα δικαστήρια. Πέρα από αυτό τώρα. Αλλά έστω ότι έφταιγε και πρέπει να πληρώσει. Ενώ πρέπει να επιδικάζει το δικαστήριο πληρωμή αποζημίωση 80.000, το 6.000 δίνει το επικουρικό και τα άλλα πρέπει να τα καλύψει μόνος του. Έτσι προέβλεπε ο νόμος του 2012. Τι λέτε τώρα? Του 2012. Δηλαδή ουσιαστικά, και γιατί έγινε αυτό? Θα είχατε υποθέσει τέτοιες, φαντάζομαι. Κοιτάξτε, αυτό το θέμα, καλώς ή κακώς, το ανακοίνησα εγώ το 2012 και το ξέρω πολύ καλά. Ήμουνα και στον Άριο Πάγο, εκπροσωπώ το Δικηγορικό Σύλλογο Θεσσαλονίκης και στα τακτικά τμήματα και στην Ολομέλεια στις 17 Νοεμβρίου που δικάσαμε. Τότε βγήκε η απόφαση αυτή. Κοιτάξτε. Τότε το επικουρικό κεφάλαιο έχει σχέση το ένα θέμα τώρα που θίξατε στην αρχή με αυτό. Με τα ανασφάλιστα. Το επικουρικό κεφάλαιο επικαλούνταν ότι είχε έλλειμμα γύρω στα 700 εκατομμύρια ευρώ το 2011. Λέτε επικαλούνταν, δεν αποδεικνύεται αυτό. Δεν το μάθαμε ποτέ. Δεν υπήρξαν ποτέ στοιχεία, δεν δημοσιοποιήθηκαν. Με αυτό το πρόσχημα ζήτησε αυτή την νομοθετική ρύθμιση. Πήγε στην αρχή να προχωρήσει, την ματαιώσαμε εμείς οι δικηγορικοί σύλλογοι και το 2012 τελικά παρά τις αντιδράσεις μας πέτυχαν
Και ψηφίστηκε νόμος με αυτούς τους περιορισμούς. Όχι μόνο για τα θανατηφόρα, αλλά και για βαρύτατους τραυματισμούς. Υπήρχε κλιμακωτή μείωση της αποζημίωσης σε ό,τι αφορά το επικουρικό κεφάλαιο. Δηλαδή 6.000 για το θάνατο και 5.000 και 4.000 για την αναπηρία, παραδείγματος χάρη. Μέχρι σήμερα λοιπόν υπάρχουν άνθρωποι αναποζημίωτοι, γιατί κάποια δικαστήρια υιοθέτησαν αυτό το νόμο γιατί πίστευαν ότι είναι συνταγματικός. Εμείς λοιπόν ξεκινήσαμε έναν αγώνα από το 2012, από την πρώτη στιγμή που κατατέθηκε το νομοσχέδιο για ψήφιση. Εγώ προσωπικά ζήτησα από τον πρόεδρο του Γεωργικού Συλλόγου, τον κύριο Βαλεργάκη, του στείλα έτοιμο άρθρο και το προώθησε στην Ολομέλεια. Την ίδια μέρα που κατατίθενταν το νομοσχέδιο, την ίδια ακριβώς μέρα η Ολομέλεια αντέδρασε και ραυνοβόλα, σε βαθμό που προκάλεσε έκπληξη. Από τότε γίνανε πολλά. Στην αρχή οργανώσαμε συνέδρια, συνεντεύξεις τύπου, επιστημονικά συνέδρια εννοώ, με συμμετοχή ακόμη και αεροπαγητών, καθηγητών πανεπιστημίων. Υπήρχε κάποιος από όλους αυτούς που συμμετείχαν που είχε άλλη γνώμη από αυτό που λέγατε εσείς? Θεωρώ ότι εκείνοι που δεν μόνο εκείνοι που είχαν συμφέροντα και συνδέονταν συμφέροντα με τις ασφαλιστικές εταιρείες και το επικουρικό κεφάλαιο, μόνο αυτοί είχαν τέτοια άποψη. Προχωρήσαμε σε μια οργανωμένη αντίδραση σε όλα τα δικαστήρια. Μοιράσαμε δηλαδή αντεστάσεις και ισχυρισμούς σε όλη την Ελλάδα στους συναδέλφους. Όλοι είχαμε την ίδια άποψη και άρχισαν από τα μικρά δικαστήρια, εννοώ τα μικρά του πρώτου βαθμού, να εκδίδονται θαραλέες αποφάσεις που έλεγαν ότι αυτός ο νόμος είναι αντισυνταγματικός. Τους το είχε πει άλλωστε η Επιστημονική Επιτροπή της Βουλής: μην το προχωράτε, είναι αντισυνταγματικό και παραβιάζει την κοινοτική νομοθεσία. Δεν άκουσε κανέναν. Βγήκαν πολλές αποφάσεις και τελικά η υπόθεση έφτασε στον Άριο Πάγο. Στον Άριο Πάγο λοιπόν την κερδίσαμε 3 φορές. Πότε κερδίσατε την τελική αντισυνταγματικότητα? Τελική αντισυνταγματικότητα προέκυψε. Τώρα πριν ένα μήνα δεν είναι? Τώρα βγήκαν οι αποφάσεις. Πριν από ένα μήνα περίπου. Δικάσαμε στις 17 Νοεμβρίου του 2016 και απόφαση βγήκε πριν από ένα μήνα, όπως ορθά το είπατε. Το δικαστήριο λοιπόν, δεχόμενο τους ισχυρισμούς μας, είπε ότι αυτός ο νόμος είναι αντισυνταγματικός, παραβιάζει βασικά συνταγματικά δικαιώματα και είναι και αντίθετος με την κοινοτική νομοθεσία και τις υποχρεώσεις που έχει η χώρα. Ωραία. Να καλεί τα ανασφάλιστα. Το είπε ότι είναι αντισυνταγματικό. Τι σημαίνει στην πράξη αυτό τώρα? Αυτό σημαίνει στην πράξη ότι όλοι όσοι χάσαν τις υποθέσεις μπορούν να ασκήσουν ανέρεση, αν έχουν βγει αποφάσεις εφετείων, ή να ασκήσουν έφεση αν είναι ακόμα στον πρώτο βαθμό και να δικαιωθούν πλέον αφού ο Άριος Πάγος το έχει κρίνει. Αυτό είναι για όσους έχουν υποθέσεις. Όσους δεν έχουν υποθέσεις, τι σημαίνει αυτό? Ότι όποιος έχουν τώρα ατυχήματα καλύπτονται πλήρως με βάση τις αποφάσεις αυτές. Και αυτό από το επικουρικό. Βέβαια εκεί υπάρχει ένα θέμα ότι και αν ακόμη κερδίσει την υπόθεση. Το ατύχημα που θα προκαλέσω και θα επιδικάσει το δικαστήριο 70.000 αποζημίωση, θα τη δώσει το επικουρικό? Εάν το αυτοκίνητο είναι ανασφάλιστο. Όχι, αν είναι ανασφαλισμένο λέμε. Όχι, ανασφαλισμένο εκεί δεν έχουμε θέμα. Αυτό αφορά τις ασφαλικές εταιρείες. Αυτά τα ανασφάλιστα. Για τα ανασφάλιστα μιλάμε τώρα. Πάντα αυτό ήταν το θέμα και για τα αυτοκίνητα που ήταν ασφαλισμένα αλλά έκλεισε ασφαλιστική εταιρεία. Ναι. Για αυτά λοιπόν όσοι έχουν πλέον αξιώσεις αποζημιώσεως θα αποζημιώνονται όπως θα αποζημιώνονταν και από την ασφαλιστική εταιρεία. Με μεγάλη καθυστέρηση βέβαια για το επικουρικό επικαλούμενο. Όμως το τώρα έλλειμμα, κατάλαβα τη σύνδεση που λέτε με το ραβασάκι που ήρθε προχθές. Γιατί ξεκίνησε με αυτή την έννοια. Ότι δηλαδή το κάνουμε για να καλύψουμε το επικουρικό κεφάλαιο, να μειώσουμε τα ελλείμματά του. Με ποια έννοια? Ότι ένα μέρος των προστίμων αυτών των 250 ευρώ, αυτό νομίζω έγινε το 2013, ψηφίστηκε ή το 2013 ή το 2014. Δεν εφαρμόστηκε ποτέ. Ψηφίστηκε σαν διάταξη, επειδή πίεζαν και οι δικηγορικοί σύλλογοι και το επικουρικό κεφάλαιο, ότι μην κόβετε τις αποζημιώσεις από τους ανθρώπους, από τους παθόντες, βάλτε ένα πρόστιμο και δώστε στο επικουρικό κεφάλαιο να καλύψει τα κενά του. Έπαψε πια αυτό να γίνεται. Δεν ξέρω αν κάποιο μέρος πηγαίνει στο επικουρικό κεφάλαιο, αλλά το περισσότερο πάει στη μαύρη τρύπα του προϋπολογισμού. Εξελίχθηκε σε φορεσπρακτικό μέτρο δηλαδή. Απ' την άλλη μεριά θέλαν να το κάνουν για να μην υπάρχουν ατυχήματα από ανασφάλιστα και υποχρεώνει το επικουρικό κεφάλαιο να πληρώνει. Έτσι ξεκίνησε. Ναι. Βέβαια, πρέπει να πούμε ότι είτε πληρώνει το επικουρικό, είτε πληρώνει ο ιδιώτης που προκάλεσε το ατύχημα, είτε πληρώνει η ασφαλιστική εταιρεία, το να κυκλοφορείς με ανασφάλιστο όχημα είναι λάθος, είναι έγκλημα. Θα το πω αυτό. Ο ιδιώτης καταρχήν δεν θα πρέπει να πληρώνει όταν το έχει ασφαλίσει και έκλεισε η εταιρεία του. Σωστό. Είναι ο μόνος που δεν ευθύνεται. Ναι, σωστό αυτό, ναι. Και αυτόν έφυγε επίσης αυτό το νομοθετικό μέτρο. Αλλά μιλάμε για όλες τις άλλες περιπτώσεις που είναι ασφαλισμένος, που δεν είναι ασφαλισμένος. Ότι κανένα όχημα δεν πρέπει να κυκλοφορεί ανασφάλιστο. Τίποτα δεν εξυπακούεται, κύριε Κοτζαμανίδη, στη σημερινή εποχή.
είναι στοιχειώδης κοινωνική υποχρέωση και νομική υποχρέωση, νόμιμη υποχρέωση του καθένα. Το λέω, κύριε Κοντζαμανίδη, γιατί όπως και εγώ, την είπα τη δική μου την περίπτωση χθες με βάση τα ραβασάκια, υπάρχουν πολλά ανασφάλιστα σύμφωνα με τα στοιχεία και το ρεπορτάζ οχήματα στην Ελλάδα από εμάς, από ανθρώπους, ιδιοκτήτες, που θεωρούμε ότι έλα μωρέ, θα το κυκλοφορήσω και ένα μήνα, τι θα γίνει, θα το κυκλοφορήσω και 3 μήνες. Θα κάνω ατύχημα. Δεν ξέρετε ποια στιγμή θα γίνει το ατύχημα. Δεν το ξέρουμε. Και αυτός που έχει ανασφάλιστο όχημα καλύπτει όλη τη ζημία, έστω και αν υπάρχει το επικουρικό. Διότι κάποια στιγμή, εάν υποχρεωθεί το επικουρικό να πληρώσει μια αποζημίωση 200, 300, 400 χιλιάρικα, θα τη ζητήσει με αναγωγή από τον ίδιο τον υπέτειο. Ό,τι πληρώσει δηλαδή θα το ζητήσει από τον υπέτειο οδηγό, ο οποίος ήταν και ανασφάλιστος. Είναι λάθος, είναι τραγικό λάθος, μπορεί να καταστραφεί αυτός που δεν το ασφαλίζει. Είναι εγκληματική αμέλεια ουσιαστικά. Εγκληματική αμέλεια για τον εαυτό του και βέβαια για τον άλλον τον παθόντα, ο οποίος θα βρεθεί να περιμένει από το επικουρικό να πληρωθεί σε 3 και 4 χρόνια. Διευκρινίζουμε λοιπόν ότι de facto όλοι μας πρέπει να κατανοήσουμε ότι πρέπει να έχουμε ασφαλισμένο όχημα. Πάει αυτό όμως, το δίκαιο, αυτό έλεγα και χθες και στην μια ανάρτηση που έκανα στο Facebook, ότι το δίκαιο του Υπουργείου σταματάει εκεί όσον αφορά τα πρόστιμα τα οποία έβγαλε προχθές και μας έστειλε τα ραβασάκια. Ακούστε τώρα, εδώ υπάρχει ένα θέμα. Να μην πω το χίλιο υπομένο ότι ο δρόμος για την κόλαση είναι στρωμένος με καλές προθέσεις, αλλά εδώ αυτή η ιστορία ξεκίνησε για να προστατεύσει τους ίδιους ανασφάλιστους, τα θύματα των τροχαίων ατυχημάτων από ανασφάλιστα οχήματα και τα ταμιακά υπόλοιπα του επικουρικού κεφαλαίου. Αλλά όπως είναι γνωστό στην Ελλάδα, ό,τι ξεκινάει με πρόστιμα κατέληξε σε φοροεισπρακτική πολιτική. Για να καταλάβετε και να μην μιλάμε θεωρητικά, με νούμερα δηλαδή, αυτό που συμβαίνει τώρα με το αυτοκίνητο έχει την εξής εικόνα. Εδώ μιλάμε για 1.115.000 περίπου ανασφάλιστα οχήματα. Τόσα ραβασάκια πήγαν. Αφού διασταυρώσαν δηλαδή στις 6 Ιουνίου τα στοιχεία από εκείνους που δηλώνουν ότι κυκλοφορούν τα αυτοκίνητα πληρώνοντας τέλη κυκλοφορίας. Και τα στοιχεία αυτών που είναι ανασφάλιστα, αυτά τα δίνει και το επικουρικό κεφάλαιο. Χωρίς όμως να λάβουν, θα ανοίξουν μια παρένθεση. Θα σας πω τώρα γι' αυτό. Τίποτα υπόψη τους. Γιατί εγώ πλήρωσα στις 8. Αφού λοιπόν διασταυρώσαν τα στοιχεία αυτά, αυτομάτως στείλαν ραβασάκια χωρίς καμία διάκριση. Ακριβώς. Τι περιμένουν από αυτό? Τουλάχιστον 250 εκατομμύρια ευρώ είναι τα ραβασάκια που φύγανε. Αν υπολογίσετε ότι και σε λίγες μέρες θα πείσουν και τα ραβασάκια από το κτέο, από αυτούς δηλαδή που δεν πέρασαν τεχνικό έλεγχο, που είναι 2 εκατομμύρια αυτοκίνητα και είναι 150 ευρώ εκεί το πρόστιμο που θα πληρώσει ο καθένας μας, αυτά μαζί μας κάνουν 450 εκατομμύρια. Συν 250 εκατομμύρια από τα απλήρωτα ακόμη τα ανεξόφλητα τέλη κυκλοφορίας, αμέσως μέσα στο καλοκαίρι 700 εκατομμύρια έσοδα για το ελληνικό κράτος, που είναι και το μόνο που ενδιαφέρει αυτούς που εφαρμόζουν το μέτρο, και όχι φυσικά όλα τα άλλα που ήταν η γεννησιουργός αιτία. Αυτό λοιπόν δεν είναι σωστή λύση, γιατί πάμε σε γενικεύσεις. Τι έγινε τώρα εδώ, ειδικά με τα. Πρώτα απ' όλα υπήρχε πάρα πολλοί χιλιάδες λαθών. Έτσι, το ένα κομμάτι. Όχι, με τη διασταύρωση. Με τη διασταύρωση. Δεν είναι μόνο αυτό. Ακούστε λίγο. Εδώ αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα αλαλούμ, γιατί ακριβώς έγινε αυτή η απλοϊκή διαδικασία. Πήραμε τα ανασφάλιστα. Έτυχε εκείνη την μέρα ανασφάλιστο, πάρτε το κεφάλι. Πάρτε το κεφάλι, 250 ευρώ. Και ακούστε να δείτε, τώρα βρεθήκαν μπροστά σε δυσάρεστες εκπλήξεις. Όπως βρίσκεται κάποιος ο οποίος δεν προβλέπει τις συνέπειες αυτού που κάνει ή δεν ελέγχει τα πράγματα και πάει σε μια γενίκευση. Έχουμε χιλιάδες αυτοκίνητα πρώτα-πρώτα που μεταβιβάστηκαν μετά τις 6 Έκτου 2017 και δεν πρόλαβε να ολοκληρωθεί η διαδικασία. Πληρώστε τέλη κυκλοφορίας λοιπόν. Επίσης, έχουμε αυτοκίνητα που κυκλοφορούν στο εξωτερικό από Έλληνες που κράτησαν τις ελληνικές πινακίδες. Πληρώνουν εκεί ασφάλεια. Πληρώστε κι εσείς. Έχουμε χιλιάδες αυτοκίνητα που τα οδήγησαν οι ιδιοκτήτες τους σε κέντρα ανακύκλωσης, είτε για καταστροφή είτε για απόσυρση. Πληρώστε κι εσείς. Έχουμε αυτοκίνητα κατασκευμένα. Και αυτά πληρώνουν. Τα είδε αυτά το Υπουργείο. Έχουμε τις εταιρείες εμπορίας αυτοκινήτων που τα έχουν για επίδειξη, τα έχουν προσπόληση, τα έχουν τιμολογημένα βέβαια. Να σας προσθέσω όμως και μερικές άλλες κατηγορίες, γιατί αυτά είναι τα τρελά λάθη προφανή. Όλοι αυτοί πληρώνουν. Γι' αυτό είπαν ότι θα το παγώσουν, γιατί τώρα είδανε το πρόβλημα. Υπάρχουν όμως και εκείνοι οι οποίοι έληξε η ασφάλειά τους πριν 1-2 μέρες και είπαν οι άνθρωποι, επειδή ενδεχομένως δεν το κινούσαν. Εμένα μου στείλαν μήνυμα άνθρωποι που το είχαν στο συνεργείο.
Υπουργείο. Δεν το είχαν πάρει πίσω. Και είπανε θα πάω σε 2-3 μέρες να το πληρώσω. Και υπάρχουν και οι αδαείς όπως εγώ, κύριε Κοντζαμανίδη, που τι συνέβη σε μένα. Πίστευα ότι ίσχυε, κακώς βέβαια, αλλά δεν μπορείς για όλα να είσαι ενήμερος. Πίστευα ότι ίσχυε αυτό που ίσχυε πριν το 2013 από ό,τι έμαθα εκ των υστέρων, ότι μας καλύπτει η ασφαλιστική μας για 5-6 μέρες, ένα μήνα από τη στιγμή που θα λήξει το συμβόλαιο. Εγώ, επικοινωνώντας με την ασφαλιστική, είπα ότι θα καθυστερήσω 2-3 μέρες γιατί είχα κάτι σοβαρά προβλήματα υγείας εκείνες τις μέρες. Και όντως, στις 4 μέρες πήγα και μου είπε η ασφαλιστική δεν υπάρχει πρόβλημα. Και πήγα και τα πλήρωσα. Και μου ήρθε το πρόστιμο. Θα σας πω τώρα ένα μυστικό σύντομα και μια μικρή ιστορία. Να μου το πείτε. Γιατί αυτό που περιγράφετε είστε θύμα των ασφαλιστικών εταιρεών, των συμφερόντων των ασφαλιστικών εταιρεών. Ακούστε γιατί. Ο νομοθέτης, σοφός, όταν δεν επηρεάζεται από σκοπιμότητες, και οι ασφαλιστικές εταιρείες τώρα ελέγχουν πλέον με νομοθετικές παρεμβάσεις του τι συμβαίνει στην ασφαλιστική αγορά. Πριν συμβεί αυτό λοιπόν, ο νομοθέτης σοφόσον είπε το εξής. Όταν λύγει μια ασφαλιστική σύμβαση, θα πρέπει η ασφαλιστική εταιρεία να την καταγγείλει εγγράφως. Να κοινοποιήσει δηλαδή, αυτό το προισχύσαν δίκιο. Εμένα με ειδοποίησαν για όσο για αυτό, ότι κλείγει, να είμαι ειλικρινής. Δεν πρόκειται περί αυτού. Ναι. Ακούστε λίγο. Έπρεπε να καταγγείλει τη σύμβαση εγγράφως. Να την κοινοποιήσει δηλαδή είτε με δικαστικό επιμελητή, είτε με οποιοδήποτε άλλο τρόπο αποδεικνύονταν η επίδοση. Και μετά την καταγγελία αυτή πρέπει να περάσουν 16 ολόκληρες μέρες για να ισχύσει η λύση της σύμβασης λόγω καταγγελία. Άρα εγώ στις 16 μπορούσα να το πληρώσω και να κάνετε και ατύχημα και να σας καλύπτει η ασφαλιστική εταιρεία. Και μάλιστα, αν οι εταιρείες δεν κάναν την καταγγελία που σας είπα, τότε η ασφαλιστική σύμβαση αυτομάτως ανανεώναν για μια άλλη ακόμη ασφαλιστική περίοδο. Αυτομάτως, δηλαδή για άλλους 6 μήνες ή για άλλο 1 χρόνο. Έτσι ανασφάλιστο αυτοκίνητο δεν κυκλοφορούσε. Αυτό πότε γινότανε? Αυτό γινόταν πριν το 2014. Μάλιστα. Επειδή λοιπόν οι ασφαλιστικές εταιρείες έκριναν ότι αυτό έχει μεγάλα έξοδα, να πληρώνουν στους επιμελητές 30 και 50 για τις επιδόσεις, προτιμούσαν να μην το κάνουν και να αναλαμβάνουν τον κίνδυνο να πληρώνουν αποζημιώσεις. Επειδή κάποια στιγμή λοιπόν μπορούσαν να επηρεάσουν την Τράπεζα της Ελλάδος, της οποίας ο πρόεδρος έχει άριστες σχέσεις με την Ένωση Ασφαλιστικών Εταιρεών, κατάφεραν λοιπόν να περάσουν διάταξη που έλεγε ότι η ασφαλιστική σύμβαση θα λύγει αυτομάτως την ημέρα, την ώρα και το λεπτό που αναφέρεται στο ασφαλιστήριο. Έτσι λοιπόν έπαψε να ισχύει αυτή η κάλυψη. Ωραία, εγώ θέλω που αφορούσε την εξασφάλιση των θυμάτων πρώτα-πρώτα. Σύμφωνοι. Εμείς που δεν είχαμε ασφαλιστικό σύμβολο, πώς πρέπει να το ξέραμε αυτό? Να μυρίσουμε τα δάχτυλά μας? Είμαστε υποχρεωμένοι. Συγγνώμη κύριε Κοντζαμανίδη. Είμαστε υποχρεωμένοι όλοι να παρακολουθούμε ποια εκπομπή θα γίνει. Θα δούμε την Τζόρμπα τώρα που ενημερώνει ο κύριος Κοντζαμανίδης ή το Sky ή τον Αντένα ή οτιδήποτε, ή να μπούμε στα site για να μάθουμε? Είμαστε υποχρεωμένοι για όλα αυτά? Φυσικά όχι. Ακούστε λίγο όμως. Εδώ δεν είναι το πρόβλημα κυρίως των αθώων θυμάτων αυτής της περιπτώσεως, όπως είστε εσείς, το άδικο όμως είναι προς όλους, κύριε Κοντζαμανίδη. Το πρόβλημα αφορούσε τους ανθρώπους που θα ήταν θύματα τροχαίων ατυχημάτων. Αυτούς ο νόμος τους κάλυπτε. Δεν θα μέναν δηλαδή στο έλεος του επικουρικού κεφαλαίου που δεν πληρώνει σχεδόν ποτέ και πληρώνει μικροποσά σε αόριστο χρόνο. Ο νόμος πρόβλεπε προηγουμένως ότι. Ενώ τώρα δεν τους καλύπτει. Όχι. Αυτό λέμε. Και επίσης υπάρχει διαφορά από έναν μόνιμο παταξί, να το πω έτσι, που δεν ασφαλίζει ποτέ το αυτοκίνητό του, και από κάποιον ο οποίος. Εάν έκαναν τον κόπο να μπουν, θα έβλεπαν ότι όλα τα χρόνια που έχω αυτοκίνητο είμαι πολύ συνεπής υποχρέωση μου και καθυστέρησα 4 μέρες θα μου πάρει το κεφάλι. Εγώ λοιπόν που και την προηγούμενη ασφαλιστική περίοδο και την πρώτη έχω ασφαλισμένο το αυτοκίνητό μου, δεν μπορεί για μία ώρα. Όχι για 2 μέρες που λέτε εσείς. Ναι. Εάν το κατασφαλίσουμε μέχρι τις 12 η ώρα της 6ης, ας πούμε. Και εγώ στις 12 και 5 έκανα ατύχημα. Ήσταν ακάλυπτη. Και θα έπρεπε να πληρώσω όλη την αποζημίωση. Αυτά είναι απίστευτα πράγματα. Δηλαδή αυτά γίνανε στο βωμό της εξυπηρέτησης των συμφερόντων των ασφαλιστικών εταιρεών. Και θα πρέπει αυτή η διάταξη να καταργηθεί, γιατί πολλοί άνθρωποι πέφτουν θύματα τροχαίων ατυχημάτων και για 5 και 10 λεπτά μένουν ακάλυπτοι. Και το χειρότερο απ' όλα, ακάλυπτοι μένουν οι ιδιοκτήτες των οχημάτων, πέρα από το πρόστιμο που λέτε τώρα. Φανταστείτε, εγώ να είχα κάνει ατύχημα. Να πληρώσετε αποζημίωση 400-500.000 ευρώ για 5 και 10 λεπτά. Οι προηγούμενοι ήταν και σοφοί και κάλυπτα συμφέροντα και των ασφαλισμένων, των συνεπών όπως εσείς, και των παθών των από τροχαία ατυχήματα. Δυστυχώς όμως είμαστε όλοι θύματα των συμφερόντων των ασφαλιστικών εταιρεών και αυτή η διάταξη οδηγεί εκεί. Αυτό που αντιλαμβάνομαι, κύριε Κοντζαμανίδη, είναι ότι με την ευκαιρία, σε εισαγωγικά την κακή ευκαιρία του λάθους των προστίμων που στείλανε έτσι για να ως φοροεισπρακτικό μέτρο, να αλλάξει εξ αρχής αυτό που είναι λάθος. Θα πρέπει ο νομοθέτης να επανεξετάσει τις ρυθμίσεις αυτές. Θα πρέπει να αλλάξει ο νόμος.
Και βεβαίως κανένα έλεος για αυτόν που είναι μόνιμος μεταξύ δεν ασφαλεί το όχημά. Συμφωνώ μαζί σας. Και ας μην είναι 250 και 2.000. Δεν είναι αυτό το θέμα. Αλλά δεν είναι δυνατόν. Εδώ μιλάμε για ξαφνικό θάνατο τώρα. Ξέχασε κάποιο, δεν έχει τον ασφαλιστή του να τον πάρει τηλέφωνο να του πει κάτι. Εγώ δεν έχω και μέσα στην καθημερινή ρουτίνα. Καθυστερεί κανείς και εγώ μία είχα και 2 προβλήματα μέρες. υγείας, άλλος το ξεχνάει. Δηλαδή δεν αντιλαμβάνονται τι ζει ο μέσος Έλληνας σήμερα, κύριε Κοντζαμανίδη. Εκεί μου την έδωσε εμένα και έκανα το συγγνώμη κιόλας. Ότι αυτή η ιστορία κατέληξε σε σκληρή φοροεισπρακτική κίνηση. Σε λίγο θα δείτε τι θα γίνει τώρα με τα πρόστιμα. Αυτό να πούμε λίγο, με το κταίο. Παιδιά, προσέξτε, φίλοι μου, τι έχετε στο νου σας, το ξέρετε, δηλαδή έχει κυκλοφορήσει. Σε λίγες μέρες θα έρχονται τα ραβαζάκια. Έγινε η διασταύρωση. Έγινε η διασταύρωση και θα αρχίσουν να έρχονται. Ελπίζω να έχω περάσει κταίο. 150 ευρώ για όποιον δεν έχει περάσει κταίο. Μιλάμε τώρα για 2 εκατομμύρια αυτοκίνητα, οχήματα, εκ των οποίων νομίζω το 1.200 είναι αυτοκίνητα. Δεν ξέραμε ότι είναι να γίνει τέτοιος έλεγχος. Κι όμως θα γίνει. Ναι, θέλω να πω ότι το έλλειμμα ενημέρωσης επίσης κατήγγειλα χθες, κύριε Κοντζαμανίδη. Γιατί λέω, η Αρχή Δημοσίων Εσόδων μου έστειλε το πρόστιμο. Δεν μπορούσε 10 μέρες πριν, 21 μήνα να μου πει, σε 1 μήνα, κυρία Τσόρμπα, φαίνεστε ότι θα έχει τη λήξη η ασφάλειά σας. Φροντίστε να είστε εγκαίρος, γιατί αλλιώς θα έχετε πρόστιμο 1.000 ευρώ. Θα μπορούσε. Κοιτάξτε, τώρα σας λέω τώρα, εντάξει, θα μπορούσε στο έγγραφο που σας στέλνει η ασφαλιστική εταιρεία, το ειδοποιητήριο που λέμε, να προσθέσει μια παράγραφο. Στο SMS μου, προσοχή, μπορούσε, εάν παρέλθει η τελευταία μέρα και ώρες ασφαλίσεως, μένετε ασφαλιστικά κάλυπτα και έχετε όλες τις συνέπειες του ανασφαλής του οχήματος. Έτσι ώστε να αντιληφθεί κανείς και τη σημασία. Γιατί ο κάθε πολίτης δεν είναι νομικός, δεν γνωρίζει τον νόμο, έστω και αν θεωρητικά ο πολίτης πρέπει να γνωρίζει τον νόμο. Έτσι, δεν είναι έτσι. Θα μπορούσε να γίνει. Δεν το κάνουν όμως. Δεν το κάνουν. Το ίδιο γίνει και με το κταίο, λέτε τώρα. Έγινε, πότε έγινε η διασταύρωση? Είναι 2 εκατομμύρια η διασταύρωση, έβγαλε 2 εκατομμύρια οχήματα. 1.200 αυτοκίνητα και 800 περίπου δίκυκλα. 150 ευρώ το πρόστιμο για τον καθένα. Λοιπόν, και σε λίγο έρχονται τα. Και βέβαια, αν πάμε για φορτηγά, λεωφορεία, τουριστικά, ασθενοφόρα κλπ., είναι 400 ευρώ το πρόστιμο. Λοιπόν, εδώ δέστε τώρα μια αντίφαση. Εάν σε πιάσει η τροχέα για ένα τέτοιο όχημα που λέμε, φορτηγό, λεωφορείο κλπ., 400 ευρώ το πρόστιμο, όχι 150 που είναι για τα οχήματα. Αν πας σε 10 μέρες και το περάσει κταίο και εμφανίσει το πιστοποιητικό, το πρόστιμο κατεβαίνει στα 50 ευρώ. Το ίδιο συμβαίνει και στα αυτοκίνητα, αν δηλαδή. Αυτό είναι με την τροχέα. Αλλά με το ραβασάκι δεν συμβαίνει. Αν εμένα μου έρθει τώρα πρόστιμο 150 ευρώ γιατί δεν έχω περάσει κταίο, δεν μπορώ να το πληρώσω την άλλη μέρα να πάει 50. Ειδικά για το κταίο προβλέπεται ότι αν πας σε 10 μέρες. Πάλι καλά. Μειώνεται το πρόστιμο. Δεν αντίφαση όμως αυτό. Δεν θα έπρεπε να δίνεται αυτή η ευκαιρία και για αυτούς που έχουν ανασφάλιστα τα οχήματά τους. Ακριβώς. Δηλαδή, ήρθε το πρόστιμο, δώσε μια δυνατότητα να πάω σε μια εβδομάδα να το ασφαλίσω. Ακριβώς. Και να με απαλλάξει να μου το μειώσει στα 50 ευρώ, εν πάση περιπτώσει. Γιατί, ακούστε να δείτε, δεν είναι αυτό το διοικητικό πρόστιμο που μπήκε για τους λόγους που σας είπα. Συγγνώμη, να πω και κάτι άλλο. Επικαλούμε την νομική σας γνώση. Δεν είναι ένα πολύ μεγάλο ποσό αυτό όταν η ασφάλεια μου εμένα είναι 200 ευρώ, παραδείγματος χάρη, το χρόνο. Τεράστιο. Να μου βάζουν 250 πρόστιμο. Είναι συνταγματικό, δεν ξέρω νομικά. Καταρχήν έγινε υποτίθεται για να τρομοκρατήσει τους ανασφάλιστους. Να πάμε και τον ανασφάλιστο. Αυτό το πέτυχα. Δεύτερον, για να ενισχύσουν το ταμείο του επικουρικού κεφαλαίου που τελικά δεν έγινε από ό,τι ξέρω. Ένα μικρό ποσό πηγαίνει στο ταμείο του. Τα υπόλοιπα τα εισπράττει το κράτος. Αλλά εδώ έχουμε ένα ζήτημα. Δεν είναι μόνο τα 250 ευρώ. Από τη στιγμή κατά την οποία θα κριθεί κάποιος, θα συλληφθεί να έχει ανασφάλιστο όχημα, και τώρα αυτό βγαίνει με τη διασταύρωση, δεν συμπάει καν η τροχέα, έχει και ποινικές ευθύνες. Από 2 μήνες έως 12 μήνες φυλάκιση, αν έχει ανασφάλιστο όχημα, και 300 εκεί που άρα είναι 3.000 ευρώ το χρηματικό πρόστιμο. Άλλα είναι αυτά. Αυτή η συρροή δηλαδή ποινών δεν είναι υπερβολική. Ουσιαστικά δηλαδή το αυτοκίνητο έχει μετατραπεί στην πλούσια αγελάδα, την οποία αρμέγει η πολιτεία για να βρει εν μέσω θερινής περίοδου 700 εκατομμύρια ευρώ. Και όλες αυτές οι ανακολουθίες, οι αντιφάσεις, οι αδικίες που προκύπτουν από τη γενίκευση και η ισοπαίδωση προκύπτουν από μία και μοναδική σκοπιμότητα: να εισπραχτούν λεφτά
να μπουν στα ταμεία του κράτους. Κύριε Κοτζαμανίδη, όλοι το έχουμε αντιληφθεί αυτό, αλλά θέλω να σας πω ότι η αγανάκτησή μου προχθές που έκανα την ανάρτηση έχει να κάνει και με αυτό το γεγονός, ότι ο πολίτης πια αισθάνεται, γιατί είναι πάρα πολλοί φίλοι που μου έστειλαν μήνυμα και μου πήραν τηλέφωνο, αισθάνεται ότι είναι ένα κράτος τιμωρός, το οποίο με το παραμικρό ανάσα δεν μπορούμε να πάρουμε. Εις πράκτορας. Και επίσης θα πω και το άλλο. Έχουν αντιληφθεί ότι έχουμε πολύ παλιά αυτοκίνητα γιατί δεν υπάρχει χρηματοδότηση και δεν μπορούμε να πάρουμε καινούριο. Έχουν αντιληφθεί τι φθορές πληρώνει ο καθένας από εμάς για να συντηρήσω ένα αυτοκίνητο 20 ετίας, 25 ετίας, 30 ετίας. Τι πληρώνω γιατί δεν έχω τα λεφτά να δώσω 15.000 να πάρω καινούριο. Εδώ δεν μπορούν να τα πιάσουν αυτά. Για τα αυτοκίνητα που ταξινομήθηκαν πριν το 1995, η ταξινόμηση γινόταν εγγράφος, όχι ηλεκτρονικά. Και έχουν θέμα με αυτό. Να τα βρουν. Έχουν λάθη στις διασταυρώσεις. Αυτά τα αντιλήφθηκαν και λένε ότι παρενέβησαν και θα παρεύει η πολιτεία να παγώσει τα πρόστιμα. Ακούστε, εγώ έχω μια επιφύλαξη σε αυτό. Επειδή υπάρχει, όπως γνωστό, η ανεξάρτητη αρχή, ό,τι βεβαιώθηκε με το τάξη συνοτέ έχει βεβαιωθεί και θα εισπραχθεί, προσέχετε τους λογαριασμούς, σιγά σιγά θα βλέπετε να λείπουν τα 250 από μέσα. Θεωρώ ότι αν δεν υπάρξει νομοθετική ρύθμιση, αυτή η εισπράξη των προστίμων θα συνεχίσει κανονικά. Μπορεί να υπόσχεται η πολιτεία διάφορα μέτρα. Το μόνο μέτρο που μπορεί να το σταματήσει είναι η νομοθετική ρύθμιση. Και κατά τη γνώμη μου, αν θέλετε την ακούτε, θα πρέπει να προβλεφθεί η δυνατότητα για αυτούς που κυκλοφορούν ασφάλιστα οχήματα, με το που θα λάβουν την συγκεκριμένη ειδοποίηση για να καταβάλουν το πρόστιμο, να τους δοθεί η ευκαιρία, όπως γίνεται με το κταίο, μέσα σε 10 μέρες να προσκομίσουν ασφαλιστήριο. Και τότε όχι να τους απαλλάξουν, να μειώσουν. Θέλω να πω και κάτι άλλο, κύριε Κοτζαμανίδη. Νομικά, όλοι εμείς που θεωρούμε ότι θυγόμαστε, ότι είναι ανήθικο, ότι δεν έχει έρισμα, τέλος πάντων δεν μπορεί να ευσταθεί μια συλλογική, δεν ξέρω, καταγγελία, να κριθεί αντισυνταγματικό όλο αυτό που γίνεται. Ποιος θα το κάνει, κυρία? Εγώ θα το ξεκινήσω. Ποιος θα το κάνει? Εγώ. Κοιτάξτε, ακούστε. Οι μόνοι που ακούγονται στην πολιτεία, εγώ σας είπα προηγουμένως ότι το προεξήσαν καθεστώς προέβλεπε αυτόματη ανανέωση της ασφαλιστικής σύμβασης και κανείς δεν ήταν ανακάλυπτος. Το καταργήσανε γιατί οι ασφαλιστικές εταιρείες είναι οι μόνες που ακούγονται. Είναι οι μόνες που ακούγονται. Κάποτε ακουγόταν και η δικηγορική σύλλογη. Όμως, κύριε Κοτζαμανίδη, και ένας πολίτης να κινηθεί επειδή θα θεωρήσει ότι φύγεται πάρα πολύ, μπορεί να αργήσει η απόφαση, αλλά δεν θα βρει το δίκαιο του. Να προσφύγει στα διοικητικά δικαστήρια. 250 ευρώ είναι όλο το πρόστιμο. Ναι, θα πληρώσει πιο πολλά από τα έξοδα, λέτε. Κατάλαβα τώρα. Ναι, αλλά μπορεί κάποιος να θέλει να το κάνει αυτό. Πιστεύω ότι θα πρέπει να υπάρχει μια οργανωμένη αντίδραση και εγώ αυτό από θεσμικούς φορείς. Εγώ πιστεύω ότι σημαντικός είναι ο ρόλος των δικηγορικών συλλόγων, κυρίως ολομέλεια των δικηγορικών συλλόγων, που από τον ίδιο τον νόμο, τον κώδικα δικηγόρων, έχουν ευθύνη και δικαίωμα να εκφέρουν άποψη για ευρύτερα κοινωνικά, νομικά και θεσμικά ζητήματα. Θα πρέπει να υπάρξει μια οργανωμένη αντίδραση και να ζητηθεί η τροποποίηση του νόμου. Να πάμε δηλαδή στο προεσχίστων του 2014 καθεστώς, να υποχρεώνται ασφαλιστικές εταιρείες να καταγγέλουν τη σύμβαση, να μην υπάρχει αυτός ο ξαφνικός. Να πάτε, κύριε Κοτζαμανίδη, και θα σας μαζέψω εγώ υπογραφές. Αυτό μπορώ να υποσχεθώ μόνο. Μόνο που θα βγω στη τηλεόραση και έτσι, που τα μηνύματα που ήρθαν στο Facebook, θέλω να σας πω ότι είναι πάρα πολλοί που μου έλεγαν εγώ μαζί σου αν κάνεις κάτι. Εγώ λοιπόν θα ευχόμουν να άκουγε όλη αυτή την κουβέντα και ο φίλος μου, ο πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου, ο Νίκος Βαλεγράκης, κύριος όμως ο κύριος Αλεξανδρής, ο πρόεδρος της Ολομέλειας. Χρειαζόμαστε την ηγεσία του Δικηγορικού Συλλόγου μπροστά και του δικηγορικού κόσμου μπροστά και κυρίως της Ολομέλειας. Όλα αυτά προσβάλλουν την κοινωνία. Προσβάλλουν δηλαδή στοιχειώδη δικαιώματα των πολιτών. Η ισοπαίδωση είναι φασισμός. Δεν μπορεί όλους να αντιμετωπίσουμε με τον ίδιο τρόπο. Τους μπαταξίδες, τους συνεπείς, εκείνους που καθυστέρησαν για μία ώρα, αυτούς που καθυστερούν χρόνια να ασφαλίσουν κλπ. Θα πρέπει να υπάρχει μια διάκριση. Και δεν μπορεί να έχει πολλαπλά πρόστιμα και ποινική μεταχείριση ταυτόχρονα. Κύριε Κοτζαμανίδη, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνομιλία μας. Ανέβηκαν και τόνοι γιατί πραγματικά μερικά θέματα μας εξοργίζουν. Όμως θα ήθελα να το, όπως πετύχατε την άλλη την υπόθεση μετά από μερικά χρόνια που φαίνεται ότι από εσάς ξεκίνησε αυτό εδώ με το επικουρικό. Μπροστάρις ήταν η Ολομέλεια, το Δικηγορικό Σύλλογο. Ο Δικηγορικός Σύλλογος της Θεσσαλονίκης. Εσείς είστε δικηγόρος και εμείς δημοσιογράφοι. Εμείς μπορούμε δημοσιογραφικά να βοηθήσουμε, εσείς από την πλευρά των νομικών. Κάντε τώρα είστε οι μόνοι που ακούγεστε εσείς όμως.
Καταλάβατε. Ναι, προσπάθησα και στον Αντένα να βγούμε να τα πούμε, αλλά δεν με έβγαλε ο κύριος Παπαδάκης προχθές, παρότι μου είπε ότι θα βγω. Γιατί τι ήταν, ίσονο σημασία θέμα αυτό? Όχι, δηλαδή. Ήταν πολλές καταγγελίες και μου είπαν ότι δεν έχει. Να μην του δώσουμε άλλη διάσταση, γιατί το δίνουν οι ίδιοι οι τηλεθεατές. Με μηνύματα. Αλλά δεν είναι το ίδιο να έρθει ένα μήνυμα να σας το διαβάσω με το ίδιο να ακούμε κάποια καταγγελία από το ίδιο το πρόσωπο. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Γιάννη Κοντζαμανίδη που ήταν μαζί μας και μας είπε όλα αυτά τα πολύ ενδιαφέροντα, και ελπίζω όλοι όσοι είστε από αυτούς, όλοι όσοι αισθάνεστε ότι το νόμιμο δεν είναι και ηθικό και κάποια στιγμή θα πρέπει αυτά τα δύο να συμβαδίζουν, δηλαδή το ηθικό να είναι νόμιμο και όχι το νόμιμο ηθικό. Λοιπόν, το νόμιμο αλλάζει. Το ηθικό είναι πάγια αξία. Αυτό το λέω. Ότι το νόμιμο πρέπει να προσαρμοστεί στο ηθικό. Πρέπει λοιπόν να αλλάξει. Έτσι βέβαια. Λοιπόν, να πάμε πριν σας αποχαιρετήσω, να σας πω, ευχαριστώ τον κύριο Κοντζαμανίδη.